Κύριε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών, και νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των Γερόνιμων τα έργα κατευθύνων, και συγχώρηση των δεσμάτων ημών έτησε, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, Άγιος ημών. Του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του γενέσαι ημίν των Θεών ημών συνεργών και αντιλήπτορα, ενείς κατά των θείων αυτού φωτισμών πράττομεν αγαθείς του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του εις την ημάς από πάσης λήψεως οργής κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούσον ελέησον και διέφυλαξον ημάς ο Θεός, της η χάριτη, της Παναγίας Ευράντη, Δέσποτα, εις μόνα έθι Δέσποτα. Αγαθός και φιλάνθρωπο, με μια ελπίδα στους ανθρώπους που δοκιμάζονται σήμερα πιτσιλοτρόπος και παντιοτρόπος. Δεν έχει σημασία η ποσότητα, έχει σημασία η πράξη, η συμπαράσταση, η συμπόνια, που γι' αυτό ακριβώς η συναντήληψη, γι' αυτό ακριβώς συστήθηκε αυτή η ωραία προσπάθεια. Συγχαίρομαι, καλή επιτυχία, πολλά χρόνια, γνωρίζω την ευθύνητα του λόγου και η κοινωνική του ευαισθησία, την ανθρωπιά του και πραγματικά ξέρω ότι συνέβαλε και συμβάλλει πάρα πολύ σε αυτή την κατεύθυνση. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους για αυτή την πραγματικά πρωτοποριακή εκδήλωση. Τα απόψινά εγγένεια του Κοινωνικού Παντοπολίου του Δήμου Ιεράπετρας αποτελούν ένα τέλος και μια αφετηρία. Αντιλαμβανόμαστε πλέον όλοι πως ήρθε η ώρα να προτάξουμε το συλλογικό αντί του ατομικού συμφέροντας, επιδιώκοντας ένα καλύτερο μέλλον για την κοινωνία μας που σήμερα δοκιμάζεται. Ας μην γελιόμαστε. Όποιος θεωρεί στις σημερινές συνθήκες πως μπορεί να περιορίζεται το ατομικό του συμφέρον, κάνει μεγάλο λάθος. Ως Δήμος Ιεράπετρας πιστεύουμε και υπηρετούμε την ανάπτυξη δράσεων κοντά στους πολίτες και κοντά στον συνάνθρωπό μας. Γιατί πιστεύουμε πως η αυτοδιοίκηση μπορεί και πρέπει να είναι φορέας και παράγοντας που θα αναλαμβάνει πρωτοβουλίες, θα τις συντονίζει και θα φέρνει ένα θετικό αποτέλεσμα για την κοινωνία. Το Κοινωνικό Παντοπολείο του Δήμου Ιεράπετρας αποτελεί το χαρακτηριστικότερο παράδειγμα. Μπορεί να είναι απόδειξη της επιτυχημένης σύμπραξης της κοινωνίας των πολιτών και της αυτοδιοίκησης. Η προσφορά αγάπης είναι ο μόνος τρόπος για να κάνουμε καλύτερο τον κόσμο μας. Είναι ο μόνος τρόπος για να αντιμετωπίσουμε τη μεγαλύτερη κρίση που έχει περάσει με τα πολεμικά η ελληνική κοινωνία και η αγάπη αποδεικνύεται με πράξεις. Η απόψινή εκδήλωση στέλνει ένα πολύ δυνατό μήνυμα ότι η κοινωνική αλληλεγγύη είναι μια βαθιά συμμετοχική διαδικασία που μας χρειάζεται όλους, ενεργούς και παρόντες. Το Δήμο με όλες τις δυνάμεις, τους πολίτες, τους κοινωνικούς φορείς και τις οργανώσεις με την εθελοντική παρουσία, τους επιχειρηματίες με την υποστήριξή τους. Όλοι μαζί μπορούμε να αποδείξουμε έμπρακτα την αγάπη και την προσήλωσή μας στην ανθρώπινη αλληλεγγύη. Μετά από τρίμηνη σχεδόν εντατική προετοιμασία, σήμερα είναι πλέον γεγονός αναμφισβήτητο. Ως κοινοπολιτεία κάναμε το χρέος μας, στηρίζοντας έτσι άπορους συνανθρώπους μας και κοινωνικά ευπαθείς, δηλαδή ανθρώπους που αντιμετωπίζουν προβλήματα σοβαρά οικονομικά ή προβλήματα υγείας, άνεργους, μετανάστες και στοχεύει στην κάλυψη βασικών αναγκών τους. Επίσης, σε συνεννόηση με την κοινωνική υπηρεσία του Δήμου, θα μπορεί να βοηθήσει το γεροκομείο και σε έκτακτα επίγοντα περιστατικά, όπως αυτό που είχαμε πρόσφατα με κάποιον συνδημότη μας που κάηκε ολοσχερός στο σπίτι του και προσφερθήκαμε να του δώσουμε είδη ρουχισμού, κουβέρτες, ενδύματα, υποδήματα και τρόφιμα. Η ιδέα του νέου αυτού κοινωνικού θεσμού ξεκίνησε από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, όπως είπε και ο Δήμαρχος,
από τον αείμνηστο Γιώργο Σουριαδάκη με πρωτοβουλία της τότε και δι. Σήμερα ο Δήμος Ιεράπετρας μέσω του Κοινωνικού Παντοπολίου γίνεται σημείο αναφοράς της ευαισθησίας, της ανθρωπιάς και της αγάπης και ως δράση είναι η καλύτερη απάντηση, μιας και το 2011 είναι έτος εθελοντισμού. Τα θεμελιακά βήματά μας στηρίχτηκαν και στηρίζονται σε 3 βασικούς άξονες. Πρώτον, στην ενημέρωση όλων των κοινωνικών φορέων και ειδικά αυτών που έχουν σχέση με ευπαθείς ομάδες, της Εκκλησίας, των σχολείων πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, των επιχειρήσεων ντόπιων ή περιφερειακών, με επιστολές για συνένεση ή αιτήματα συνεργασίας και συναντήσεις με όλους τους συναρμόδιους φορείς, καθώς και ηλεκτρονική ενημέρωση. Δεύτερον, στη διασφάλιση της αντικειμενικής αξιολόγησης και της σωστής επιλογής των δικαιούχων από ειδική επιστημονική επιτροπή που εκτός από τα σχετικά δικαιολογητικά θα κάνει οπωσδήποτε και έκθεση κοινωνικής έρευνας για κάθε υποψήφιο. Τρίτον, στη συνεργασία μας με τους κοινωνικούς φορείς και ειδικά με τον Ερυθρό Σταυρό, που όπως ξέρουμε έχουν δώσει εξετάσεις και έχουν καταξιωθεί στη συνείδηση του κόσμου. Ως μέλος της Κοινοπολιτείας και πρόεδρος του Κοινωνικού Παντοπολίου, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους συνένεσαν ή ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας. Το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ιεραπήτρης και Σιτίας κύριο Ευγένη, τον Ερυθρό Σταυρό, τον πρόεδρό του κύριο Μαμαντόπουλο, τον αντιπρόεδρο πατέρα Μιχάλη Πετράκη και τους συνεργάτες τους κυρία Χαρά Καλογύρου και Δέσποινα Χριστάκη, αρχηγούς των εθελοντριών νοσοκόμων και Σαμαριτών αντίστοιχα. Την τεχνική υπηρεσία του Δήμου και τους αντιδημάρχους για την καλή συνεργασία που είχαμε, το Σύλλογο Εθελοντών Αιμοδοτών, όλα τα σχολεία πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης που πραγματικά βοήθησαν και αξίζουν συγχαρητήρια στα παιδιά, στους γονείς και στους εκπαιδευτικούς τους. Τις επιχειρήσεις, τους πολιτιστικούς φορείς, τους ελεουργικούς συνεταιρισμούς ή ιδιώτες ελεουργούς, τα δημοπρατήρια και τους παραγωγούς των πρώιμων κυπευτικών που στήριξαν την πρωτοβουλία μας αυτή. Αξίζει να σημειώσω ότι όλα τα δημοπρατήρια συνένεσαν και μάλιστα είναι αξιοσημείωτο ότι μόλις μόνοι τους ήρθαν από ένα δημοπρατήριο και έφεραν 37 κλούβες, οπότε αναγκάστηκαν να μην μπω σε κανένα άλλο δημοπρατήριο, γιατί ήθελαν όλοι κυριολεκτικά να δώσουν πρώιμα κυπευτικά. Και μάλιστα το ίδιο δημοπρατήριο από μόνο του είπε την Πέμπτη αυτή που μας έρχεται θα φέρει και άλλα για να πάρουν αυτές τις μέρες τα πρώιμα κυπευτικά οι άνθρωποι που είναι δικαιούχοι και όχι μόνο. Τα αρτοπία, τα ξενοδοχεία, τις τράπεζες που συνεργάστηκαν, τα σούπερ μάρκετ που με τη βοήθεια των μπουτιών που έχουμε βάλει θα συνεχίσουν να είναι οι προμηθευτές μας. Τους εθελοντές που τον τελευταίο μήνα κουράστηκαν για να τακτοποιήσουν τα πράγματα και τα ρούχα σε όλους τους χώρους. Όπως είδατε, εδώ είναι ο κυρίως χώρος του Παντοπολίου. Η αίθουσα, η χωριστή είναι για τα μεταχειρισμένα ρούχα, τα οποία είναι σε πολύ καλή κατάσταση, παιχνίδια, υποδήματα, ζώνες, τσάντες, κουβέρτες και όλα τα σχετικά. Και έχουμε και ένα τεράστιο αποθηκευτικό χώρο, στον οποίο γίνεται η διαλογή όλων των αγαθών, όλων των προϊόντων, των μεταχειρισμένων βέβαια, μπαίνουν σε κούτες αμέσως, τακτοποιούνται, χωριστά οι κουβέρτες, χωριστά τα ανδρικά, τα γυναικεία, τα παιδικά, και έτσι μπορούμε να ανατροφοδοτούμε συνεχώς την αίθουσα των μεταχειρισμένων.
πρέπει να επισημάνω ότι τα επώνυμα σούπερ μάρκετς, καθώς και οι τράπεζες ή επιχειρήσεις που δεν μας απάντησαν στο αίτημά μας για συνεργασία, είναι προφανές ότι δεν αρνούνται και σίγουρα έχουν τη διάθεση να το κάνουν στο μέλλον. Αφού η κοινωνία τους έχει στηρίξει, πρέπει και αυτοί στα πλαίσια της κοινωνικής εταιρικής ευθύνης να ανταποκριθούν ανάλογα. Όλοι όσοι αγκάλιασαν και βοήθησαν με οποιοδήποτε τρόπο το κοινωνικό παντοπολείο μπορούν τώρα να καμαρώνουν και να αισθάνονται περήφανοι γιατί η συνεισφορά τους έπιασε τόπο και έγιναν αυτοδίκαια μέτοχοι και μέλη του κοινωνικού βίου. Έως 2:30 το μεσημέρι και 5 με 7 το απόγευμα και θα δέχεται τους δικαιούχους οι οποίοι με την κάρτα τους θα παίρνουν αυτά που τους αναλογούν και βέβαια θα δέχεται και όλους τους συμπολίτες μας που θα θέλουν να καταθέσουν τη δική τους ελπίδα, χαρά και αγάπη σε κάθε συνάνθρωπο που έχει ανάγκη. Σας ευχαριστώ, να είστε όλοι καλά.